Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε γιατί το ελληνικό σίγμα ακούγεται κάποιες φορές σαν ζ και όχι σ. Για παράδειγμα, γράφουμε κόσμος, αλλά λέμε κόσμος. Και στο τέλος θα κάνουμε μία άσκηση για να δούμε αν το καταλάβατε. Ξεκινάμε λοιπόν! Όπως ξέρουμε, στα ελληνικά, κανονικά το γράμμα σίγμα ακούγεται σαν σ. Όμως μερικές φορές γίνεται ζ. Αυτό συμβαίνει πριν από μερικά συγκεκριμένα σύμφωνα, δηλαδή όταν το σίγμα βρίσκεται πριν από κάποια σύμφωνα ή αλλιώς μπροστά από κάποια σύμφωνα. Τέτοια σύμφωνα είναι το μη, το β, το νι, το λάμδα και το ρο. Ας δούμε μερικούς συχνούς συνδυασμούς. Σίγμα και μη που ακούγεται ως σμ, όπως τη λέξη κόσμος. Σίγμα και β, σβ, όπως την λέξη σβήνω. Σίγμα και νι, σν, όπως την λέξη Βοσνία. Σίγμα και λάμδα, σλ, όπως την λέξη Ισλανδία. Και σίγμα και ρο, ζρ, όπως την λέξη Ισραήλ. Έτσι λοιπόν είδαμε πότε το σίγμα ακούγεται σαν ζ. Εδώ πρέπει απλά να θυμάστε τους συγκεκριμένους συνδυασμούς συμφώνων. Αν θυμάστε αυτούς τους συνδυασμούς, τότε θα ξέρετε πάντα ότι σε αυτήν την περίπτωση το σίγμα γράφεται ως σίγμα, αλλά προφέρεται ως ζ. Και τώρα ας κάνουμε μία άσκηση. Πρέπει να βρείτε αν η λέξη γράφεται με σίγμα ή με ζήτα. Πρώτη λέξη. Ο κόσμος. Εδώ γράφουμε σίγμα ή ζήτα. Ο κόσμος. Σωστά. Γράφουμε σίγμα. Ο κόσμος. Επόμενη λέξη. Η Βενεζουέλα. Γράφουμε σίγμα ή ζήτα. Η Βενεζουέλα. Σωστά. Γράφουμε ζήτα. Η Βενεζουέλα. Μετά έχουμε την λέξη η Ισλανδία. Εδώ ποιο γράμμα γράφουμε? Η Ισλανδία. Σωστά. Γράφουμε σίγμα. Η Ισλανδία. Μετά έχουμε το Ζάγκρεπ. Εδώ τι γράφουμε? Το Ζάγκρεπ. Σωστά. Γράφουμε ζήτα.
το Ζάγκρεπ και ο κουρασμένος. Εδώ τι γράφουμε, σίγμα ή ζήτα? Ο κουρασμένος. Σωστά, γράφουμε σίγμα. Ο κουρασμένος. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και τώρα ξέρετε γιατί λέμε ο κόσμος και όχι ο κόσμος. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Πείτε μου στα σχόλια αν το ξέρατε αυτό για το σίγμα. Επίσης, μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για να μου δείξετε την υποστήριξή σας. Σας εύχομαι ένα υπέροχο απόγευμα. Γεια σας!